Σορτού και έχουμε βγει τα κρασιά μας. Αγάπη, τι έχει γίνει αγάπη? Έχει πλημμυρίσει το τούνελ. Αγάπη, εγώ να περιμένουμε εδώ. Μόνο τα πες. Μην μπαίνετε λαθρέα στα τρένα, παιδιά. 25 μη σου σπάσω και δεν έχει. Αγάπη, το χάσαμε το τρένο. Λοιπόν, να σου πω κάτι, ας ρίξουν τη βόμβα να τελειώνουμε. Οπότε θα μείνουμε στον δρόμο σήμερα. Τελευταίο σταθμό του τουρ μας στην Ιταλία είναι το Cinque Terre. Πήραμε το τρένο από Μπολόνια και φτάσαμε στην Λα Σπέτσια, η οποία περιλαμβάνει τα 5 χωριά του Cinque Terre. Από εκεί πήραμε τρένο για το χωριό στο οποίο θα μείνουμε, το Ρίο Ματζόρε. Πού είμαστε? Στο τρένο για Ρίο Ματζόρε. Είσαι ενθουσιασμένη? Κι εγώ. Αγάπη! Ναι. Φτάσαμε! Ακόμα δεν φτάσαμε, αρχίσουμε τα μαγικά τοπία. Ακριβώς! Δες εκεί, έχει μια σπηλιά. Πού έχει σπήλια? Στο νερό μέσα. Πω αγάπη! Άντε πάμε γιατί πρέπει να κάνουμε και τσεκίνα. Πάμε! Πάμε να περάσουμε το τούνελ για το χωριό. Αυτό λοιπόν είναι το χωριό Ρίο Ματζόρε, ένα από τα 5 χωριά του Cinque Terre με τα πολύχρωμα σπιτάκια και τα στενά σοκάκια. Εδώ θα μείνουμε για τις επόμενες 3 μέρες, αλλά πεινάσαμε λίγο μετά από τόσο μεγάλο ταξίδι. Έχουμε έρθει σε ένα εστιατόριο Μισελέν. Σε έχω φέρει σαν αυτό να Μισελέν. Ναι. Έχουμε πάρει εδώ το κρασάκι μας, μπουκαλάκι, θα το τσούξουμε σήμερα. Το χωριό. Από εδώ, από το Ρίο Ματζόρε. Θα το τσούξουμε σήμερα. Θα πάμε καλά. Εδώ πήραμε τη θαλασσινά μας και τη μακαρονάδα πέστο που είναι γνωστή εδώ της Λιγκουρίας. Πάω δες εδώ γκουρμεδιές, αγάπη. Πολλές γκουρμεδιές. Ξέρεις πώς να το φας? Ξέρεις πόσες γκουρμεδιές υπάρχουν εγώ, δες το. Εγώ το έφαγα το παρατάκι. Αχ, μυρίζει και ωραία. Αυτά είναι ρεδίκι, κάτι τέτοιο. Αγάπη, τι είναι αυτό, αποδομημένο τυραμισού? Δεν είναι αποδομημένο, είναι ότι έχει το καφέ από πάνω, το πιο σφινάκι. Σφινάκι. Α, ξέρω τι είναι. Τι είναι? Λικέρ καφέ. Λικέρ. Άστο καλό. Σορτού και έχουμε πιει τα κρασιά μας. Έχουμε φάει τα θαλασσινά μας. Και έχουμε έρθει εδώ, βαραδάκι, να κάνουμε τη βόλτα μας. Και κυρίως έχουμε πιει τα κρασιά μας. Αυτό Το ξαναλέω. θα το επιβεβαιώσω. Και λέμε πάμε μια βόλτα στην παραλία. Πάμε. Πάμε. Τώρα εδώ με φακούς πηγαίνουμε στην παραλία. Ψυχή δεν υπάρχει. Στο βάθος που μπουνείς, το βλέπεις? Είμαστε, ναι, αύριο θα βρέξει, παιδιά. Μ' αρέσει που το βλέπουμε πρώτη φορά, δεν έχουμε ξανάρθει ποτέ. Και πάμε βράδυ που δεν έχει ούτε ένα φως. Ναι. Θα μας κυνηγάει κανένας και θα ψαχνόμαστε. Κάτι μυστικιστικά πράγματα έχει στο βάθος. Τι μυστικιστικά, μου με τρελαίνεις. Μόνο εμείς ρε, τέτοια ώρα. Αντί να έρθουμε πρώτη φορά μέρα να κάνουμε κανένα μπάνιο, ερχόμαστε αυτά τα βράδια να εξερευνήσουμε τα κατσάβραχα. Γυρίσαμε στον πολιτισμό. Δείτε, παιδιά, εδώ. Δείτε, σχέστα. Έχει πιει τα κρασάκια του. Έχει ανοίξει το κάμψο επειδή ζεστάθηκε. Και εδώ πέρα Παπαμιχαήλ. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα. Ως γνωστόν έχουμε μια τρομερή τύχη, έτσι. Πάντα. Πάντα. Οπότε, πάρε. Ευχαριστώ. Πάμε. Πάμε. Πάρε. Αυτή είναι η τύχη μας. Καλοκαιριάτικα. Εντάξει, Σεπτέμβριο μήνα βέβαια. Ακόμα κανονικά καλοκαίρι θα είπε. Και έχει ρε παιδιά. Άλλες φορές Σεπτέμβριο μήνα σκάγαμε. Αλλά είναι πολύ ωραίο. Δείτε ωραίο που είναι τα χρωματιστά τα σπιτάκια και πίσω κατά πράσινο το βουνό. Μαγεία είναι, αγάπη, Ναι, πού πάμε? Θα φάμε πρώτα. Ναι, να πάμε φάμε κάτι να φάμε. Να πάμε κάτι να φάμε, αγάπη, τι να πάμε να φάμε? Ήρθαμε να φάμε χαλαρά το πρωινό μας. Χαλαρό πρωινό. Ναι. Τώρα κυνηγούσαν τους κότες να πιάσουν τα αυγά. Και μετά θα πάμε βόλτα στο βραχερό Ρίο Ματζόρε. Ναι, και μετά για πίτσες.
Αφού φάγαμε το πρωινό μας, ήρθαμε για εξερεύνηση. Θα ανέβουμε στην εκκλησία που έχει εδώ στο Ρίο Ματζόρε. Πώς λέγεται? Μαντόνα ντι Μοντενέρο. Η Μαντόνα του βουνού, νομίζω τέτοιο. Το Μοντενέρο είναι το βουνό. Όχι ακριβώς, Μοντάνια είναι το βουνό, αλλά. Δείτε τι έχει. Τι έχει? Οι σκάλες αυτές λέγονται Σκαλινιάτα ντε Λαβάλε. Εγώ από εδώ πάνω δηλαδή τώρα. Εγώ λέω να κάτσω εδώ και να πας εσύ. Άντε πάλι, της Μάλτας τα καμώματα. Εγώ λέω να πάμε από εδώ. Πάμε από εδώ το δρόμο που πάνε όλοι. Γιατί κάτι τα ξέρουν για να πάνε όλοι από εδώ. Άρα, δεν χρειάζεται να ανέβουμε τα σκαλιά. Άντε εκκλησία. Να πάρει καλά. Εδώ της αγάπη έχει και τα φωτάκια, το βράδυ θα φωτίζεται. Το βράδυ θα είναι πολύ ωραίο. Η εκκλησία Μαντόνα ντι Μοντενέρο βρίσκεται σε ύψος 354 μέτρων, όπου προσφέρει καταπληκτική θέα σε όλη την ακτή του Ρίο Ματζόρε. Σύμφωνα με την προφορική παράδοση, το ιερό του Μοντενέρο χτίστηκε για να φυλάξει την ιερή εικόνα που έφεραν οι πρώτοι κάτοικοι του Ρίο Ματζόρε. Έλληνες πρόσφυγες που έφυγαν από οικονομαϊκό διωγμό. Λέγεται ότι η εικόνα της Παναγίας έχει ζωγραφιστεί από τον Άγιο Λουκά. Πήραμε αυτό το υπερσύγχρονο ασανσέρ για να πάμε ακόμα πιο ψηλά. Την πήρα που την πήρα πριν που έβρεχε, αυτή χρησιμοποιήσω. Να σου πω, πες τώρα στα παιδιά που θα βγάλουν πολύ ωραίες φωτογραφίες στο Ρίο Ματζόρε. Εδώ, στο ασανσέρ δίπλα. Εδώ, παιδιά, στο ασανσέρ δίπλα. Θα βγάλετε τις πιο ωραίες φωτογραφίες του χωριού. Δεν πειράζει, φαίνεται και πιο πολύ πράγμα. Φτάνουμε στο κάστρο. Θα βραχούμε πάλι. Αγάπη. Αγάπη, τι έχει γίνει ρε αγάπη? Χαμός. Χαμός έχει γίνει. Δεύτερα, θα πάμε εδώ. Ναι. Ναι. Παιδιά, δεν ξέρω τι μου λέτε, εμένα μου θυμίζει Αγιάσο. Όπως η Λιμνικό μου θυμίζει το Πασαλιμάνι, εμένα μου θυμίζει Αγιάσο τώρα. Καλά. Και εδώ έχουν σταφυλάκια για να κάνουν κρασάκι. Πω, τι βουνά είναι αυτά από πίσω. Καταπράσινα το έτσι. Γι' αυτό έχει χαρακτηριστεί πάρκο UNESCO. Το μικρό εδώ μεταξύ το χωριουδάκι. Πάμε για πίτσα. Με πέστο. Με πέστο, Πίτσα, πάμε. με πέστο. Πάμε. Από εδώ. Ωχ, χωριστράει τώρα εδώ. Τι έχουν εδώ, κοτούλες? Ωραία, αγάπη, πού είμαστε? Κοτούλες. Περπατάμε εδώ στα Κρέμνα για να πάμε για πίτσα. Απίστευτο, Απίστευτο. Πάμε. Ωρε φίλε, μονοπάτι. Αγάπη, εγώ δεν καταλαβαίνω αυτό. Πω ρε παιδιά μου, τι σκηνικά είναι αυτό, ειδικά με τη βροχή είναι. Και να που σας έλεγα λοιπόν, ότι σηματοδοτούν και τα μονοπάτια. Φτάσαμε. Ελπίζω όλοι αυτοί να μην περιμένουν για πίτσα, γιατί είναι πολύ γνωστό αυτό το μαγαζί, αν ξέρεις. Αριστερά. Άτι, φτάσαμε. Πιτσερία και πρίς. Η Ιταλία έχει τα καλά της, αλλά έχει και τα κακά της. Εγώ είμαι εδώ για να σας δείξω και τα δύο. Μάλιστα. Ένα κακό είναι αυτό που θα σας δείξω τώρα. Για ακολούθησε με λίγο. Βλέπεις σκουπίδι ότι είναι εκεί. Λες ωραία, θα πάω να το πετάξω. Πας να το σηκώσεις κλειδωμένος. Ρε, βάλτε 5 κάδους ρε. Αν είναι δυνατόν. Πού θα το πετάξω τώρα εγώ αυτό? Εγώ φταίω να το κάνω αυτό εδώ έτσι. Ναι. Και εντάξει, εγώ θα φταίω, αλλά περίμενε να σου πω κάτι. Υπάρχουν άλλοι άνθρωποι που δεν θέλουν ρε φίλε να τα κρατάνε και έχουν δίκιο. Και έχουν γεμίσει όλο το βουνό με σκουπίδια. Γιατί δεν έχει κάδους. Βάλτε 2 κάδους ρε παιδιά, είναι δυνατόν? Ισχύει. Έχει από πίσω αγάπη πολλούς κάδους. Νομίζω ότι είναι όλοι κλειδωμένοι. Αυτούς τους πολλούς. Ναι, όλοι αυτοί είναι κλειδωμένοι. Είναι όλοι κλειδωμένοι. Βλέπετε. Ναι, είναι κλειδωμένοι. Το βλέπεις που έχει πάνω Λουκάτα, εδώ είναι πρωτοτυπία, δεν είναι σαν τη Ρώμη. Αν είναι δυνατόν πια. Αν είναι δυνατόν. Από εδώ μίλησε. Αχ. Μυρίζει το πέστο, αγάπη. Ναι. Τις πήραμε αφού μας φάγανε οι μύγες. Παιδιά, ένας άνθρωπος δουλεύει μόνο μέσα. Εντάξει, τραγικό. Να αφήσαν μόνο του. Ναι. Με τόσο κόσμο. Πάμε να βρούμε κάπου να τις φάμε. Τι βροχή είναι αυτή? Έχει πλημμυρίσει το τούνελ. Αλλά από εδώ περιμένουμε λίγο. Περιμένουμε, λέει. Τρέχουμε. Τρέχουμε. Οι πίτσες! Όχι οι πίτσες! Φτάσαμε. Παιδιά, μάλλον θα κάνουμε διακοπές στο δωμάτιο του ξενοδοχείου. Έχουμε μπυρίτσες, έχουμε κοκακόλες και πήραμε και πίτσες.
Αυτή εδώ είναι με τόνο κρεμμύδι, πορτενόβε λέγεται. Πορτοβενέρ, με τι πορτενόβε. Και από κάτω είναι με πέστο. Και λέγεται Ρίο Ματζόρε. Κάτσαμε να δούμε Gladiator επειδή έχει Amazon Prime εδώ. Εν τω μεταξύ, αυτός είναι ο καιρός. Αυτός. Έχει βγάλει ήλιο. Και σε μισή ώρα δείχνει καταιγίδα. Και σε μισή ώρα δείχνει πάλι καταιγίδα. Δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε. Παιδιά, ο καιρός έφτιαξε κάπως. Και πάμε για μπανάκι. Θα χαλάσει πάλι. Παιδιά, δεν θα πέφτει και ηλιοβασίλεμα, είναι πολύ ωραία. Αλλά αφού κάναμε τον μπάνιο μας, άρχισε να βρέχει. Είμαστε ήδη βλεγμένοι βέβαια, δεν φοβάμαι εγώ από την αλήθεια. Αλλά ο σοφός λαός λέει ότι όταν βρέχει κάτι φύγει. Κάμω, θα χάσουμε το ηλιοβασίλεμα, αυτή είναι αστείο που θα ήταν από εδώ. Άμα σε πλένει μωρέ από το αλάτι. Α, ναι, ντους. Μια χαρά, έλα. Έλα, δωρεάν ντους. Αγάπη, πες λίγο εδώ για τη θάλασσα αυτή. Πρέπει οπωσδήποτε όποιος έρθει να φοράει παπούτσια θαλάσσια. Ναι, οπωσδήποτε. Έχει αυτό το. Δείξε λίγο. Έχει αυτό το βότσαλο, το τέτοιο, αλλά και κοτρονάρες μέσα στη θάλασσα. Και κοτρονάρες. Και δεν τους βλέπετε. Οπότε μπορεί να περπατάτε και εκεί που έχει βοτσαλάκια θα χτυπήσετε μια κοτρονάρα. Και να σκοτωθείτε. Ναι. Εγώ ας πούμε τώρα που κάπου μάκωσα το δάχτυλό μου και πονάω λίγο. Να πούμε ότι δεν έχει κόσμο πολύ. Επειδή και είναι Σεπτέμβριος και όλη μέρα έβρεχε σήμερα. Οπότε λέμε σιγά να πάμε για μπάνιο. Γενικά τώρα αυτή την ώρα λέγεται ότι θα βρέχει. Ναι. Αλλά είπαμε το ρισκάρουμε. Να το εκμεταλλευτούμε λίγο. Και ήρθαμε, κάναμε την δουλειά μας και είπαμε ότι αφού κάναμε την δουλειά μας θα βρέξει τώρα. Και βρέχει. Προλάβαμε τουλάχιστον. Προλάβαμε, ναι. Ωραία εκματάρα. Ήρθε η ώρα να φύγουμε. Πεταχτήκαμε σε ένα μικρό μπαράκι δίπλα στο λιμάνι και κοκτέιλ. Με θέα το ηλιοβασίλεμα. Έπεσε ο ήλιος και γυρίζοντας στο δωμάτιό μας. Πήραμε εδώ πέρα και κάτι ψαρικά να φάμε. Δεν σε ωραία πραγματάκια. Μίξ ψαρικών. Ναι, ό,τι είναι, εγώ τώρα θα το φάω τώρα. Δεν μου άρεσε το ψάρι, αλλά ας πούμε αυτό το γάβρο εδώ. Έτσι, έτσι τον τρως. Αυτός. Δεν έφαγα. Αυτός. Ωραίος γάβρος είναι. Κάτσε πάω κι εγώ. Παιδιά, για να βγάλουμε κανένα πλάνο στο Cinque Terre, κάναμε αυτή εδώ την πατέντα. Επειδή η κάμερα είχε σπάσει και πήγαινε πάνω κάτω. Το gimbal είχε σπάσει. Το gimbal, ναι. Γι' αυτό βάλαμε μονοτική ταινία για να μένει σταθερή η κάμερα. Πας και... Greek πατέντα. Για να δούμε. Καλημέρα. Ήρθαμε στη Λασπέτσια να πάρουμε snacks, γιατί θα γυρίσουμε βιντεάρα με snacks ιταλικά. Οπότε πάμε γρήγορα στο σούπερ μάρκετ και μετά θα πάμε Κορνήλια και μάλλον θα φάμε τα snacks στη Μαναρόλα σε ένα πολύ ωραίο σημείο που έχω βρει, ιδανικό, με πολύ ωραία θέα. Έτοιμοι είμαστε? Ναι, από ό,τι φαίνεται σχεδόν. Κάτι έγινε. Αλλά τους χρωστάμε μπύρα, ιταλική. Μπύρα και σοκολάτα, να είναι κρύα όλα. Ναι, θα πάμε να τα πάρουμε από το χωριό που θα κάτσουμε. Ναι. Λοιπόν, άλλοι παίρνουν σε σειρά που είναι τα προφυλακτικά.
Κι άλλοι παίρνουν τα γλυφετζούρια. Η γιαγιά μπροστά τι μου έχεις πει ότι έχει πάρει? Πρεζόκρασα και πολλά κιόλας. Διακριτικός μας αγάπη. Το έδειξες αγάπη. Μια τσαντάρα πρεζόκρασα έχει πάρει. Και να σου πω, λες αυτή να έχει καμιά επιχείρηση? Πολύ πιθανό. Και να μας τα πουλάει σαν ακριβά ιταλικά κρασιά. Ναι. Έχουμε γίνει ένα με τους Ιταλούς εδώ πέρα. Φτάνουμε. Πού? Στην Κορνίλια. Όχι. Παιδιά, το εισιτήριο είναι 8 ευρώ το άτομο, δηλαδή 16 ευρώ τα 2 άτομα, μόνο να πας και να γυρίσεις είναι τα 2 ευρώ. Άρα αυτή τη μέρη πρέπει να δώσουμε τις κάτι εδώ. Οπότε μαντέψτε τι κάναμε. Γίναμε λίγο για την άρευση και κάναμε μια παραστομία και τώρα βλέπουμε μια εκτός ηλεκτρής και τις κάτσουμε. Βλέπεις ή βλέπεις. Συγγνώμη, κάτω εδώ μαζί με τα παιδιά. Κανένας από εδώ. Io invece devo andare a fare l'operazione. Θα χάσω Κανένας. τηλέφωνο τη ζωή μου μέχρι να φτάσω αυτή. Ωχ, αγάπη. Να τους. Το βγάμψε. Νάτους. Έλα ρε αγάπη. Έχει αρχίσει και ανεβαίνει τα σκαλιά. Μου λέει. Έλα, μην με τρομάζει. Ma detto che non è per commentare. Πάταμε να σε πατώ. Να πηγαίνουμε δυο-δυο. Φτάσαμε στην Κορνίλια. Φτάσαμε, αλλά δεν είμαι καθόλου ενθουσιασμένη γι' αυτό. Γιατί ρε αγάπη δεν είσαι ενθουσιασμένη, τι θα γίνει? Επειδή πρέπει να ανέβουμε αυτό. Το βλέπετε αυτό εδώ παιδιά? Αυτό εδώ είναι σκαλιά. Πόσα σκαλιά είναι αγάπη μου? 382. Τι είναι 382 ρε αγάπη? Ρε φίλε, 12 η ώρα το μεσημέρι. Δεν σαν Εσύ κάτω μου έχεις πει ότι υπάρχει άλλος τρόπος. Το λεωφορείο. Δες τον παππού, ο παππούς θα ανέβηκε τα σκαλιά. Είμαι σίγουρος. Ο παππούς είναι στη σύνταξη. Εδώ έχω ακούσει ότι ήταν μια τρομερή παραλία. Πηγαίναν Ιταλοί και έκαναν μπάνιο. Αλλά με τα χρόνια και λόγω που ανεβαίνει η στάθμη της θάλασσας έχει εξαφανιστεί. Και άμα δείτε, όντως η θάλασσα φτάνει έξω ακριβώς στον τοίχο. Κοιτάξτε, είναι εκεί, μόλις βγήκε. Έρχεται κι άλλος. Θα λουκώθηκε. Αυτή είναι. 93 είναι μέχρι εδώ. Μάλιστα. Άκουσα που το έπανε. Μάλιστα, 93. Μας λέει και πληροφορίες. Είδατε. Είναι μόνο κάθεται. Δεν ακούω τι λες. Μια χαρά. Γι' αυτό μάλλον το λέω, για να μην τα ακούς. Η Θέα περίπου στα μισά της διαδρομής. Ούτε στα μισά δεν είμαστε. Και φτάσαμε. Φτάσαμε στην Κορνίλια μετά από το ξεπάτωμα. Έχω γίνει μουσχεμα. Πάμε να δούμε λίγο το κέντρο της, εδώ τα στενάκια. Πάμε. Μέχρι πέρα. Πολύ σοφό. Πολύ σοφό. Αυτό είναι πολύ σοφό. Νομίζω, η Κορνίλια, τη διαφημίζω που είπε φωτό ότι την πέστο. Ναι, νομίζω ότι εδώ παράγεται πιο πολύ. Αλλά πολλές πέφτουν εδώ, λένε χωρίς κόρδο μέσα και μου κάνει εντύπωση. Θα βάλουμε εμείς στο σπίτι. Όντως. Η Κορνίλια είναι το πιο ιδιαίτερο από τα 5 χωριά των Cinque Terre και το λιγότερο τουριστικό. Είναι το μοναδικό που δεν έχει άμεση πρόσβαση στη θάλασσα. Στέκεται πάνω σε ένα βράχο, ύψους περίπου 100 μέτρων, αγναντεύοντας το πέλαγος από ψηλά. Διαφέρει εντελώς από τα υπόλοιπα. Είναι περικυκλωμένη από αμπελώνες και λεώνες, αντί για λιμάνια και τουριστικά καταστήματα. Ρατούλα. Δεν ανεβήκαμε πέρα 382 σκαλιά αυτά στην αρχή. Ανεβήκαμε και μέσα στο χωριό άλλα 500. Τι έγινε, το πετάξαμε? Τι να πετάξουμε, λες και πετάω χαλασμένο αεροπλάνο νιώθω. Πηγαίνει, πετάει και πετάει έτσι. Πού είμαστε ρε αγάπη, στη Μονεβασιά είμαστε? Α, τέτοιο. Ενάκι από εδώ, Αυτοί και καλά λένε ότι είναι η παραλία της Κορνίλια, αν ξέρεις. Αλλά μην φοβάσαι ότι έχει κανένα τρομερό. Έχει 100 άτομα. Κάτι βράχια έχει. Και αυτό απέναντι είναι το Μοντερόσο. Και αυτό είναι το καραβάκι που πηγαίνει σε κάθε χωριουδάκι. Εκτός από την Κορνίλια, γιατί η Κορνίλια δεν έχει λιμάνι. Αγάπη, πες που πάμε. Να φάμε, πες το. Πάλι. Πάλι. Πάλι και πάλι και πάλι. Έχουμε έρθει στην καταγωγή, στη γενέτειρα της Πέστο. Θα πάρουμε πέστο. Είμαι πολύ ψημένος. Εδώ αυθεντική η απολιγουρία. Ναι. Πολλές εδώ. Έχει και ντομάτες.
Αλλά εμείς θέλουμε πέστο. Τελικά είδαμε εδώ την κυρία που φτιάχνει κάτι ωραία σαντουιτσάκια με πέστο. Εκεί πέρα το πράσινο το βλέπετε, είναι χειροποίητη. Το οποίο ένας κύριος μπροστά μας, είπαμε να πάρουμε κι εμείς. Μας τα φτιάχνει εκεί πέρα. Α, μένει ένα λιφωτό, αγάπη, ωραίο. Τι? Ωραίο είναι το δικό μου, λιφωτό. Μόλι το πες. Θεέ μου. Δεν θα γίνει. Τι σημαίνει αυτό που μου πει? Πολύ ωραίο. Αχ, δεν είμαι καλά, να ξέρετε, παιδιά. Αυτό. Δείτε την κίνηση, δείτε κίνηση. Αυτό. Με τρέλανε η κυρία τώρα, να ξέρετε, παιδιά, με έχει τρελάνει εμένα. Πω είναι για πομπόλικο. Μπόλικο έβαλε, μπόλικο, δεν με λυπήθηκε. Τι είναι αυτό? Διατρώμε αυτό. Δείτε την πέστο μέσα, ρε, δείτε. Με αυτή τη θέα. Και είναι καταπληκτικό και έκανε 5 ευρώ μόνο. Είναι και τεράστιο, Τι έγινε, δεν θα ξανακατεύουμε από τα σκαλιά? Που με έπριξες να ανέβουμε από εκεί? Κοίταξε, πρέπει. Όχι, έλα, πάμε από τα σκαλιά. Κοίταξε, πρέπει, επειδή δίνουμε πληροφορίες εδώ πέρα, πρέπει να πάρουμε και το λεωφορείο για να δώσουμε πληροφορίες στα παιδιά, να δούμε πώς είναι. Α, στα ψόφια. Όχι, πρέπει να πάρουμε το λεωφορείο για να δείξουμε στα παιδιά πώς είναι. Βέβαια, στα ψόφια, βρε. Εγώ έτσι. Εδώ είναι αυτή η ουρά για το λεωφορείο. Εμείς είμαστε σχετικά μπροστά. Περιμένουμε να έρθει το λεωφορείο. Παιδιά, είναι 2,5 ευρώ το άτομο. Νομίζω αξίζει για να μην περάσετε αυτή την ταλαιπώρια. Αυτή είναι η ουρά για να ανέβουν πάνω, έτσι, περιμένουν για το λεωφορείο. Πρέπει να περάσουν 10 λεωφορεία για να μπουν όλοι αυτοί μέχρι και ο τελευταίος. Φτάσαμε! Πάμε σαν τα Ουρουχάη να κατακτήσουμε τη Μαναρόλα. Ήρθαμε να κατακτήσουμε τη Μαναρόλα. Εμείς και όλοι αυτοί οι ορδοί. Με το που βγήκε ο ήλιος όλες τα σαλιγκάρια βγήκαν έξω. Και ήρθαν και στη Μαναρόλα. Ναι, δηλαδή, εντάξει. Τι είναι αυτό το πράγμα? Καθόμαστε εδώ ένα 5-10 σε την ουρά μέσα στον ήλιο. Παιδιά, εδώ στη Μαναρόλα κάνουν κάτι απίστευτο. Δεν έχουν πάρκινγκ αυτοκίνητα, αλλά έχουν πάρκινγκ για βάρκες. Οπότε, όταν εσύ έχεις τον αριθμό 6, σημαίνει ότι η δικιά σου βάρκα παρκάρει στο αριθμό 6. Του δίπλα έχει άλλο αριθμό. Αν δίπλα έρχεται και παρκάρει στη δικιά σου, πρόστιμο. Η Μαναρόλα είναι ένα από τα πιο γραφικά και διάσημα χωριά των Cinque Terre, χτισμένο πάνω σε βράχο που καταλήγει απότομα στη θάλασσα. Έχει μοναδική θέα στο Τυρινικό πέλαγος. Μας μυρίζει λίγο, δεν μου πίνουν τα νερά. Με τις βροχές που έπιασε, άρχισε να κατεβάζει το ποτάμι λίμματα. Από τους υπονόμους του ποδιού, λίμματα από τις τουαλέτες. Τι? Τους δρόμους τα λίμματα. Ό,τι πετά στον δρόμο. Βρήκα με τραπεζάρα, έτσι. Πολύ ωραία θέα από εδώ το χωριό, αγάπη. Πολύ. Είναι έτσι και λίγο γριεμένη θάλασσα. Πάμε πάλι να πάρουμε το τρένο για να επιστρέψουμε στο Ρίο Ματζόρε. Προλαβαίνουμε για ένα βραδινό μπάνιο. Παιδιά, αυτά είναι τα αποτελέσματα του
του βραδινού μπάνιου με βράχια. Αλλά δεν πειράζει επειδή είχε πλάκα. Ήρθαμε και σε άλλο εστιατόριο να δοκιμάσουμε την Best. Θα κάνουμε συγκρίσεις. Ναι, θα κάνουμε συγκρίσεις με το άλλο που πήγαμε, με το Michelin. Πάντα εσύ βέλτισες το φαγητό, ναι. Καλά, είμαι και ο ειδικός της παρέας από την άλλη. Άντε, βλέπεις ειδικός. Είναι λίγο παραπάνω από σώτε μου φαίνεται. Είναι. Λίγο παραπάνω από σώτε μου φαίνεται. Καλό είναι, άντε να μοντάρω τώρα, μπορώ να φάω. Ναι. Ωραία, ευχαριστώ. Δεν είναι μακαρόνια, είναι σαν... Μακαρόνια είναι, απλά είναι αυτά τα... σαν σάλπιγγες, τι είναι. Σαν είναι άγιος, θα ξέρεις. Δεν μας έφεραν και τυράκι, αλλά καλύτερη είναι η άλλη. Αγάπη, πώς είναι η πέστη τους εδώ? Είναι λιγότερο αρμυρή, έχει μέσα φασολάκια, αυτά που βάζουμε μέσα στη σαλάτα. Ναι. Και η παρμεζάνα τους? Η παρμεζάνα τους είναι και αυτή, δεν είναι τόσο αλμυρή. Ναι φίλε, και η πέστη τους και η παρμεζάνα δεν είναι αλμυρή. Δεν είναι τόσο αλμυρά. Και πήραμε και τα γλυκάκια μας. Εννοείται. Τυραμισού κλασικά, έχει πεθάνει τα τυραμισού εδώ πέρα. Πεθάνει. Καλά, συγγνώμη, δεν είναι τότε στην Ελλάδα για να τα φάω εδώ πέρα. Άλλατε. Και εγώ τι πήρα, ξέχασα. La mille foglie. Α, μην φέγνε. Με φράουλες. Άλλος για τη βάρκα μας. Άλλος για τη βάρκα μας. Καλημέρα. Καλημέρα. Σήμερα είναι η τελευταία μας μέρα. Δυστυχώς. Δυστυχώς. Αλλά θα πάμε να επισκεφτούμε τα δύο τελευταία χωριά που μας έμειναν. Τα οποία είναι το Μοντερόσο και η Βερνάτσα. Ναι. Έχουμε βάλει και τα μαγιό μας, θα κάνουμε μπανάκι στο Μοντερόσο που λέει ότι έχει ωραία παραλία. Έχει παραλία μάμου. Πάμε να χαρούμε την τελευταία μας μέρα. Δεν είπαμε και κάτι πολύ σημαντικό εδώ που ξεκινάει από το Ρίο Ματζόρε. Υπάρχει ένας δρόμος. Δείξω μας με το χέρι σου. Εκεί, λίγο πιο κάτω. Εκεί. Εκεί λοιπόν. Εκεί είναι. Τι είναι εκεί? Ένας δρομάκος που λέγεται Via della More. Και τι ήταν εκεί? Ήταν ένα δρομάκι από το οποίο ξεκινάει από το Ρίο Ματζόρε και φτάνει στη Μαναρόλα. Ωραία. Και εκεί πηγαίνανε ερωτευμένοι. Μάλιστα. Και συναντιόταν κάπου στη μέση. Σαν μια Γιουλιέτα μου θυμίζει αυτό. Ερωτευμένοι από τη Μαναρόλα και ερωτευμένοι από το Ρίο Ματζόρε. Ναι, και συναντιόταν στη μέση. Τι σημαίνει Via della More, αγάπη, στα ελληνικά? Ο δρόμος της αγάπης. Του έρωτα. Έχει εισιτήριο, έτσι? Ναι, 8 ευρώ. Νομίζω είναι 8, αλλά αν πληρώσεις για το τρένο να πας στα χωριά, μπαίνεις δωρεάν νομίζω. Ή πληρώνεις συν 2 ευρώ. Εμείς θα αφήσουμε τις πεζοπορίες και θα πάμε με το τρένο στο Μοντερόσο, Αλμάρε. Είπαμε στα παιδιά ότι θα μπούμε πάλι τα θρέα. Με βλέπετε έτσι, δεν έχω όρεξη επειδή φάγαμε πρόστιμο. Τελικά ήταν αποτυχία το επιχείρηση. Μην μπαίνετε λαθρέα στα τρένα, παιδιά. Παιδιά, εδώ βλέπουμε το άγαλμα του γίγαντα, το οποίο είναι στο τέλος της παραλίας Φετζίνα, στο Μοντερόσο. Υποτίθεται ότι είναι ο Ποσειδώνας και είναι 14 μέτρα. Εκεί που στέκεται είναι μια βίλα, η οποία βομβαρδίστηκε. Στο δεύτερο παγκόσμιο. Ναι, στο δεύτερο παγκόσμιο. Μάλιστα. Και το 1966 μια γερή καταιγίδα. Ναι. Του κόψει τα χέρια. Ναι. Ναι, τέλος πάντων, μετά το βομβαρδισμό στο δεύτερο παγκόσμιο και μετά από μια πολύ γερή καταιγίδα το 1966, ναι, έμεινε έτσι χωρίς χέρια και μισός, ρε παιδί μου. Μισός και μισοκούτελος. Μισός και μισοκούτελος. Ωραία, λοιπόν. Αυτό είναι το story. Αυτό είναι και δεν είναι παραλία Φετζίνα. Πώς? Φετζίνα. Φετζίνα. Έχει ελεύθερες, αλλά έχει και με τους απλώστες. Το Μοντερόσο Αλμάρε είναι το μεγαλύτερο και πιο προσβάσιμο χωριό των Τσινκουετέρε και το μόνο με πραγματική αμμώδη παραλία. Τώρα λέγαμε να πάμε για μπανάκι εδώ στο Μοντερόσο, αλλά έχει πάρα πολύ κόσμο. Μα το πάταμε να σε πατώ, το ξέρετε όλοι. Πάρτε το. Θέλεις να φύγουμε τώρα, να πάμε να δούμε τη Βερνάτσα και να γυρίσουμε όσο πιο νωρίς γίνεται στο Ρίο Ματζόρε. Έτσι λέω. Και να κάνουμε μπάνιο. Έτσι λέω. Παιδιά, έλεγα στην ευκαιρία τώρα ότι στο Μοντερόσο ήταν μια από τις επιλογές να μείνουμε λόγω της παραλίας. Αλλά πραγματικά γίνεται τόσο χαμός από τουρίστες. Και η περισσότερη παραλία είναι ιδιωτική.
μοναστήρι των Καπουτσίνων σε λόφο πάνω από το χωριό προσφέρει ηρεμία και πανοραμική θέα. Φιλοξενεί μοναχούς Καπουτσίνους που προσφέρουν πνευματική καθοδήγηση και φιλοξενία. Το άγαλμα του Αγίου Φραγκίσκου με τον Λύκο βρίσκεται ακριβώς μπροστά στην αυλή του μοναστηριού. Άρε, κάτι ωραίες αναμνήσεις. Μαλτέζικες. Κάτσε εσύ απ' έξω. Ξέρω εγώ τι λέω. Δείξε μας, πού πάμε. Εκεί. Λίγο ακόμα. Όπα, κατέβα. Εκεί πάμε. Πού είναι εκεί, τι είναι εκεί. Η Βερνάτσα. Το τελευταίο χωριό που έχουμε να επισκεφτούμε. Άντε παιδιά, να ξεκινάμε, να φεύγουμε σιγά σιγά. Όχι, ακόμα μπαίνουνε. Κοίτα, καπετάνιο. Δεν σ' ακούει. Πιο δυνατά. Καπετάνιο. Καπετάνιο. Πάμε τώρα προς το τελευταίο χωριό, τη Βερνάτσα, με το καραβάκι. Η Βερνάτσα βρίσκεται ανάμεσα στο Μοντερόσο και την Κορνίλια. Είναι το μόνο από 85 χωριά με φυσικό λιμάνι. Εκεί ήμασταν, στο Μοντερόσο. Αλμάρε, πάνω στα σταυράκια έχουν ανέβει στάταχτα πόδια και βουτάνε ρε φίλε, δηλαδή αν είναι δυνατόν. Δεν νομίζω ότι έχουν άλλη επιλογή. Δες τους όλους εδώ μέσα στο λιμάνι ρε φίλε, κάνουν μπάνιο. Δες εδώ τι γίνεται, δες. Όλοι αυτοί έρχονται. Η εκκλησία της Αγίας Μαργαρίτας της Αντιόχειας βρίσκεται στο λιμάνι της Βερνάτσα, μεσαιωνική καθώς είναι χτισμένη το 1318 με γκρι πέτρα και χαρακτηριστικό οκταγωνικό καμπαναριό. Ξέρεις που θα σε πάω τώρα? Πού? Σε μια σπηλιά. Το κλείσανε. Fish and chips. Πρέπει να το κλείσανε. Τι είναι? Από εδώ περνούσες Ναι. και έγινες από την άλλη μεριά, Ναι. όπου είχε έτσι μια σαν παραλία. Φαίνεται. Θέλω την άποψή σου για τη Βερνάτσα, για όλα τα χωριά. Τώρα που τα έχω δει όλα επισήμως, θέλω να αναφέρω ότι αν το έκανα ξανά από την αρχή θα πήγαινα μόνο Ρίο Ματζόρε και θα καθόμουν εκεί και τις 4 μέρες. Αυτό είναι βαριά δήλωση. Θεωρώ ότι είναι το καλύτερο μέρος για μπάνιο, το καλύτερο μέρος για να μείνεις, χωρίς τον κόσμο που έχουν τα υπόλοιπα χωριά. Θα σου έλεγα Βερνάτσα. Τι? Θα σου έλεγα Βερνάτσα πριν έρθουμε στη Βερνάτσα. Αυτό είχα στο μυαλό μου. Αλλά θα συμφωνήσω ότι το Ρίο Ματζόρε είναι το καλύτερο. Όλα τα χωριά έχουν το ίδιο πρόβλημα. Κόσμος. Πάρα πολύ κόσμο. Και παραλίες. Ναι, ρε παιδί μου. Δεν πολύ... έχει να κάνεις μπάνιο. Όλοι κάνουν στα λιμάνια μπάνιο. Ενώ στο Ρίο Ματζόρε έχει μια παραλία, έχει τα βράχια της. Εντάξει, το Μοντερόσο είχε παραλίες. Πάμε Ρίο Ματζόρε να κάνουμε μπάνιο. Φύγαμε. Πάμε. Κάναμε μια στάση στη Βερνάτσα για φαγητό και πήραμε πανίνι με πέστο πάλι. Πέστο το είναι, δεν είναι σαν χθες. Για να το δω. Ναι. Πίσω στο Ρίο Ματζόρε λοιπόν. Θα πέσει, λες. Θα πέσει. Να δώσει. Ωρε φίλε, βουτιά. Εντάξει, πάμε να κάνουμε τώρα και εμείς τη δικιά μας τη βουτιά. Τελευταίο μπανάκι. Τέλειωσε. Θα φύγουμε. Δυστυχώς. Αλλά πριν φύγουμε, ναι, θα πάμε να φάμε ξανά φαγητάρες. Για να το χαρούμε. Να το χαρούμε, ναι. Το κρατήσουμε στο νου μας. Μια τελευταία μέρα, ναι. Και πριν πάμε να φάμε, βλέπουμε Gladiator. Κάτι μπορεί να έχουμε δηλαδή. Την άλλη φορά με πήρε ο ύπνος. Και τσιμπάμε τα ιταλικά σνακ. Τι θέλεις πάλι να πω? Πού ήρθαμε? Πού ήρθαμε? Ήρθαμε στο πρώτο μαγαζί που ήρθαμε να φάμε μόλις φτάσαμε στο Ρίο Ματζόρε. Αυτό με τα 2 αστέρια Μισελέν. Με τα 2 αστέρια Μισελέν. Επειδή μας άρεσε πάρα πολύ. Τα ουτσίλα λέγεται. Μας άρεσε πάρα πολύ και είπαμε να το ευχαριστηθούμε τελευταία μέρα. Ήταν πολύ ωραίο. Δείτε τι είναι εδώ πέρα με τα οστρακά της. Πολύ πράγμα. Πολύ πράγμα, δεν λες τίποτα, Άντε να το ευχαριστηθείς. Και δεν να κάνω στο μενού, απλά εγώ λέω θέλω 10 τέτοια. Ήρθε και το φαΐ. Άντε και πεινώ. Άργησε λίγο σήμερα. Είσαι ικανοποιημένη από το ταξίδι? Έχεις γεμίσει μπαταρίες ή αναμνήσεις ή οτιδήποτε?
Ναι, πολύ. Είμαι πολύ ικανοποιημένη. Πολύ να ταλαιπωρηθήκαμε κάποιες στιγμές, αλλά δεν έχει σημασία. Αυτό το ξεχνάς. Την ταλαιπωρία την ξεχνάς. Μιλάνο, Βενετία, Λίμνη Κόμο, όλα αυτά μαζί, δηλαδή είναι πάρα πολλά. Νομίζω ότι ήταν το πιο γεμάτο ταξίδι που έχω κάνει. Και που έχουμε κάνει μαζί. Κι εγώ, συμφωνώ. Τέλος. Τέλος, ρε γαμώτο. Να πούμε ένα αντίο στο χωριό μας. Αντίο χωριό. Βασικά πάμε από εκεί, άρα. Στο χωριό πάμε τώρα, θα κοιμηθούμε Πάμε εκεί. στο χωριό, ποτέ. Πάμε στο χωριό. Λοιπόν. Αύριο θα γίνει χαλασμός κυρίου εδώ πέρα. Πω, παιδιά, θα παίξουμε χάνια. Όσο νερό δεν έπεσε σε όλη την Ελλάδα όλο τον χρόνο, θα πέσει μέσα σε μια μέρα εδώ πέρα, να ξέρετε. Θα δείτε αύριο το πρωί τι έχει να γίνει. Θα φύγουμε με βάρκες, έτσι, τις βάρκες φύγουμε εδώ. Θα φύγουμε μέσα από το χωριό έτσι με βάρκες. Με αυτές τις βάρκες εκεί. Ναι, με αυτές θα φύγουμε. Με τις βάρκες θα πάμε στο Μιλάνο. Με τις βάρκες θα πάμε στο σταθμό του τρένου. Τώρα μετά πώς θα φύγει το τρένο, θα φύγει, δεν θα φύγει. Οπότε καληνύχτα. Καληνύχτα Σουρτούκι. Καλημέρα Σουρτούκι. Σήμερα θα δείτε πόσο γκαντέμιδες travelers είμαστε. Εγώ είμαι ο γκαντέμις traveler. Τα νεύρα μου. Αυτός είναι παιδί. Για πες, γιατί. Γιατί φίλε τώρα εκεί που καθόμαστε μια χαρά, ξαφνικά στον πίνακα εδώ που γράφει τα τρένα, αρχίζει καθυστέρηση, ακυρώσεις. Στον πίνακα εκεί. Είναι εδώ πέρα. Στηρίξει τώρα ένα τρένο που ήταν να πάει στη Λασπέτσα από εκεί. Η Λασπέτσα είναι από την άλλη που δεν πάμε εμείς. Ακύρωση. Είχε μια που πήγαινε Λεβάντο που θέλουμε να πάμε στο Λεβάντο. Ακύρωση. Και άμα και εμείς θέλουμε να πάμε στο Λεβάντο. Άμα ακυρωθεί θα χάσουμε και το άλλο τρένο για το Μιλάνο. Άμα ακυρωθεί, άστο. Και την πτήση θα χάσουμε εν τέλει. Άστο. Δεν ψάχνουμε να βρούμε έναν έτσι κύριο εδώ πέρα στον τρένο να τον πιάσει στα Ιταλικά. Να σου πει ότι να σου πει, να μην καταλάβουμε. Μπήκαμε μέσα επειδή έβρεχε έξω. Τι σημαίνει oggi cancellato? Σήμερα ακυρώθηκε. Ότι σήμερα ακυρώθηκε το δρομολόγιο από τη Σπέτσια στο Τάδερ. Το δικό μας εκεί πάνω, είδαμε το κωδικό που λέει 12-2-26. Πηγαίνει στους άλλους Λεβάντο. Δεν έχει ακυρωθεί ακόμα. Είναι από τα μοναδικά που εμφανίζονται στο πίνακα, μη ακυρωμένα. Για να δούμε. Ω, αγάπη. Ωραία μέρα βρήκαμε να φύγουμε. Άμα έχεις τύχη ρε παιδί μου. Φαίνεται. Εγώ λοιπόν αυτούς που έρχονται τώρα για διακοπές. Σκέφτομαι να ξεκινάνε διακοπές σου έτσι. Να έχεις πει, θα έρθω Ιταλία να κάνω τα πανάκια μου, να φάω τα φαγητά μου και να έχεις και ας λέει αυτό, πάρτο. Θα φύγουμε ή δεν θα φύγουμε? Θα φύγουμε από ό,τι φαίνεται. Ναι, αλλά και ακόμα και μέσα στη βροχή και στην καταιγίδα δεν τι ωραίο που είναι το τοπίο. Έτσι. Έχει μια φωνή που να κάνετε, βέβαια. Πες τι θα γίνει, Μάρσα, να φύγουμε. 25 λεπτά. 25 μη σου σπάσω, δεις και δεν έχει. Αγάπη, το χάσαμε το τρένο το άλλο. Το χάσαμε. Πούντος. Τώρα. Έλα ρε μια φορά να πάει κάτι καλό στο ταξίδι. Ακυρώθηκε το τρένο μας. Μόλις. Θα χάσουμε και τρένο και πτήση, φίλε, τώρα. Ποιο? Αυτό που θα παίρναμε εμείς για Μιλάνο είναι. Τώρα κλείνουμε εισιτήρια για να πάμε από αλλού, από La Spezia. Ακυρώσαμε τα εισιτήρια τα προηγούμενα. Ακυρώσαμε τα προηγούμενα και αλλιώς δεν προλαβαίνουμε το αεροπλάνο, οπότε... Δεν νομίζω να το προλάβουμε, θα μείνουμε στο αεροδρόμιο. Α, τέλεια. Είμαστε στη La Spezia και παίρνουμε να αλλάξουμε την πτήση μας για αύριο το πρωί. Άρα μαντέψτε ποιος θα μείνει όλο το βράδυ στο αεροδρόμιο του Μιλάνο. Είχαμε ξεκινήσει για μια αλλαγή πτήσης. Για πες τι έγινε. Είμαστε στη La Spezia Ναι. και θα πάμε για Μιλάνο Centrale. Πάμε στο αεροδρόμιο του Μιλάνο τώρα. Έχουμε κλείσει, έχουμε αλλάξει την πτήση μας για αύριο το πρωί. Άρα όλο το βράδυ θα κάτσουμε. Θα μείνουμε στο αεροδρόμιο. Και από ό,τι φαίνεται δεν είμαστε οι μόνοι. Δεν είμαστε μόνοι. Οπότε πάμε να δούμε πώς θα φύγουμε με τη La Spezia για να πάμε Μιλάνο. Και εδώ δώσαμε τα τελευταία μας λεφτά για να φάμε McDonald's. Λούβρο. Δεν το ξέρουν. Το ίδιο ακριβώς και εγώ είχε γίνει και τότε. Είχαμε τη σεμίνη. Μαζεύαμε τα τελευταία μας ευρώ. Και έστελνε ο ένας τον άλλο λεφτά για να μαζέψουμε το ποσό και να πληρώσουμε να φάμε στα McDonald's του Λούβρου. Τι κάνεις, αγαπητό?
Δεν θα πέσουμε ένα twist. Μιας και περιμένουμε ώρες εδώ πέρα. Όχι! Πάρτο! Αγία είμαστε τώρα. Να φαίνεται εκεί, κέρδισες. Έχει και φόρμουλα. Αγάπη, δεν πήγαμε στο παιχνίδι, αλλά παίζεις εδώ φόρμουλα. Περιμένουμε το τρένο για το αεροδρόμιο του Μιλάνο και δεν μας θέλει καθόλου, δεν μας θέλει. Νομίζω βγάλαμε τον πίνακα το δρομολόγιο όμως. Το βγάλανε για το τρένο μας που ήταν να πάει Μιλάνο, ακριβώς διευθυντικός τρένου, απλά άλλαξε προορισμό. Πάει Γένοβα. Και εμείς πρέπει από τη Γένοβα να βρούμε τρόπο να πάμε στο Μιλάνο. Να κόψουμε το λαιμό μας και πληρώνουμε έξτρα εισιτήριο. Φεύγουμε από εδώ, πάμε στη Γένοβα Μπρινιόλι, στο σταθμό των τρένων, παίρνουμε το μετρό στη Γένοβα Μπρινιόλι και πάμε σε ένα άλλο σταθμό πιο κεντρικό. Υπάρχει το τρένο που είναι μέσα στο μετρό και είναι το Τζένοβα Πιάτσα Πρίνσιπε. Ναι. Αυτό. Και πρέπει από εκεί να πάμε. Μήπως έχει κάποιο τρένο για Μιλάνο. Μπήκαμε στο τρένο για Γένοβα. Είμαστε ένα τσίκ πιο κοντά στο Μιλάνο. Ισχύει. Είμαστε κατά μια μισή ώρα πιο κοντά στο Μιλάνο. Μετά είναι μια ευθεία. Το σκέφτομαι πολύ σοβαρά να νοικιάσουμε ένα μάρς απλώς για να κάνουμε αυτή την ευθεία. Φτάσαμε Γένοβα. Πάμε να φύγουμε όμως από τη Γένοβα. Πάμε να φύγουμε από τη Γένοβα. Μπήκαμε. Μας έχουν βγάλει την πίστη για να μπούμε. Αλλού έλεγε ότι πάει αυτό το τρένο, άλλο περιμέναμε εμείς. Πήγα μπροστά, έτρεξα μπροστά στο τρένο, ρώτησα τον οδηγό μου, είπε ότι πάμε στο Μιλάνο Σεντράλε. Ένας ελεγκτής πέρασε, μας είπε ότι πάει στο Μιλάνο Σεντράλε. Έχει γίνει ένας χαμός, έτσι, άκυρα. Πάλι χαλασμένη είναι. Θα μου λέμε πετυχαίνουμε τις χαλασμένες μπρίζες. Αγάπη, φτάσαμε Μιλάνο, το πιστεύεις? Δεν το πιστεύω. Έπρεπε να είμαστε εδώ από το μεσημέρι. Και τώρα πάμε να τσιμπήσουμε κάτι. Το ξανά. Τώρα χαίρομαι που το βλέπω. Θα είναι μεγάλη νύχτα. Ρε παιδιά, δεν το αντέχω, αλλά αυτό το ταξίδι. Όλος έχει ανά 5 λεπτά κάτι γίνεται. Άμα βλέπετε εκεί πίσω. Τρέχουν κάτι στρατιώτες, κάτι σεκιουριτάδες, τρέχανε αστυνομικοί, στρατιωτικοί, όλοι οι θέσεις τρέχανε. Και ένας έτρεχε και τους έφυγε και τον ανακοινώνει. Άμα γίνει και τρομοκρατικό χτύπημα θα το τρελαθώ, δηλαδή δεν αντέχω άλλο. Λοιπόν, να σου πω, ας ρίξουν τη βόμβα να τελειώνουμε, δεν αντέχω άλλο. Δεν μπορώ άλλο. Δεν μπορώ. Να βελτώσουμε αυτό το ταξίδι. Δεν μπορώ άλλο, ρε φίλε. Εν τω μεταξύ, έχω χωράξει εδώ πέρα. Το τελευταίο τρένο για το αεροδρόμιο. Γράφει καθυστέρηση. Και κατά πάσα πιθανότητα θα ακυρωθεί όπως και τα προηγούμενα. Αυτό το ταξίδι θέλει να τελειώσει. Τη μία μέρα που πρέπει να φύγουμε έχει απεργία και μας την έχει κάνει όλη τη μέρα. Δεν είναι σαν την Ελλάδα η απεργία εδώ πέρα, ότι σου λέει από τις 10 το πρωί μέχρι τις 10 το βράδυ δεν έχουμε τρένα. Εδώ είναι ότι σου πετάμε όλα τα δρομολόγια. Ωραία, σου το πετάμε όλα, σταματήσουμε. Να, 12 ώρα το βράδυ είναι το δρομολόγιο, σου το πετάμε στον πίνακα. Ωραία. Καθυστέρηση. Καθυστέρηση, ακυρώθηκε. Έτσι, πάρτο. Έτσι. Είναι απαράδεκτο αυτό. Να κάνεις την απεργία σου, ναι, αλλά ενημέρωσε ότι έχεις κάτι, πες ότι δεν θα γίνει π.χ. το δρομολόγιο, κανένα τρένο δεν θα φεύγει από το Μιλάνο. Λέω εγώ, ας πούμε. Κανένα τρένο δεν θα φεύγει από το Τσιγκουετέρε. Αν το ξέρουμε από την αρχή, θα μείνει ακόμα μια μέρα, ρε φίλε ο Ματζόρι. Ναι, εννοείται, ναι. Δεν πρέπει να έχουμε την ταλαιπώρια. Εννοείται. Μόλις ήρθε ο security και μας είπε να φύγουμε, να την κάνουμε, επειδή κλείνει ο σταθμός. Το τελευταίο τρένο ακυρώθηκε φυσικά. Οπότε θα μείνουμε στον δρόμο σήμερα. Σήμερα θα είμαστε άστεγοι στο Μιλάνο. Μείνετε μαζί μας. Σουρτούκι όπα. Βρήκαμε λεωφορείο. Μάλλον. Δεν θα μείνουμε άστεγοι στο Μιλάνο. Εντάξει, βρήκαμε λεωφορείο. Νάτος. Μαλπένσα τα 2 τα φένα. Ο ήρωας μας. Αυτός. Εντάξει, δεν θα μείνουμε άστεγοι στο Μιλάνο. Θα μείνουμε άστεγοι στο αεροδρόμιο. Σωστό. Αυτό είναι. Έτσι. Ήρθαμε στο αεροδρόμιο. Τώρα, παιδιά, σας μιλάει η Ελευθερία μισοκοιμισμένη, τώρα τους έπνισα. Κοιμήθηκα στο λεωφορείο. Άντε πάμε σε μια γωνίτσα να κοιμηθούμε. Το Τσαντήρι της Ελευθερίας και το Χριστόφορο καλά κρατήρι. Ούτε είμαστε μπεδόβαρε. Έχουμε αράξει το τσαντήρι μας.
Θα φύγουμε, επιτέλους, θα φύγουμε, επιτέλους. Αυτό ήθελα να δω. Ευχαριστώ. Στα ίδια μέρη, Πάμε να φάμε σουβλάκια. Πάμε. Λοιπόν, πάμε να φάμε σουβλάκια. Να λέμε ευθερόμενη περιπέτεια, μάγκε. Όπα, το είπα να δω και το μάγκες. Σουρτούκους λένε. Μάγκα. Κάνει.